Γεια σας παιδιά, όπως βλέπετε είμαι εδώ στον υπολογιστή μου γιατί φτιάχνω καινούριο σπίτι. Επειδή σημερινό, το βρήκα, να το, σημερινό βίντεο μετακομίζουμε. Ας αρχίσουμε. Λοιπόν, πρώτα θα αρχίσουμε να πετάμε κάτι πράγματα. Να πω τους άλλους να έρθουν να πάρουν το πράγμα. Είναι το σκυλί μπροστά σας παιδιά. Εδώ θα μείνουν. Θα πω κάποια πράγματα να τα πάρουνε. Να κάνουν πιτάδες. Παιδιά μπείτε. Λόγια πήραν κάτι πράγματα, γι' αυτό δεν θα αρχίσω να πακετάρω. Θα το βάλω μέσα, τρίποδα για το μικρό θα το δώσω μετά στο μικρό. Θα αρχίσουμε με τα ρούχα μου. Φορήσω αυτό για τώρα. Το βάλουμε μέσα. Βάλουμε μέσα τις τσάντες, τα κινητά μας, τα πρώτα ρούχα του αγαπημένου μου. Και αυτό εδώ. Το πρώτο δωμάτιο τελείωσε. Πάνω εδώ με θέλει. Ναι, και ένα παιχνίδι ακόμα του ζωοχύλου. Πάνω εδώ με καμιά οικογένεια, ένα κομμάτι της οικογένειάς μου. Θέλει βοήθεια. Αγάπη μου, θέλεις βοήθεια? Όχι, ευχαριστώ μωρό μου. Ναι, αυτό θα τα χρειαστούμε τα τορτίας. Θα πάω ένα απλό τορτία. Όχι, αφού έχουν παλιώσει ήδη αυτά τα πέρατα. Και θα τα πετάξω. Μετά θα τα πετάξω στα τώρα. Οκ. Όσο μαζεύει ο αγαπητές μου, πάμε να δούμε τι γίνεται παιδιά. Παιδιά, έτοιμοι να μαζέψετε? Ναι, ήδη το κάνουμε. Τώρα μαζεύουμε πρώτα τα πράγματα του μικρού, επειδή είναι τα πιο πολλά. Και μπορεί να χρειαστούμε ένα έξτρα κουτί, μαμά. Γιατί μπορεί να μην χωρέσουν όλα τα πράγματά μας μέσα. Είστε παιδιά, έχετε πολλά πράγματα. Απλά πακετάρετε τα ρούχα σας στην άλλη βαλίτσα, αν χρειάζεστε. Οκ, θα περιμένουμε. Τα μαξιλάρια μου, αυτό εδώ, το φυτό μου, ο πινακάς μου, το του μικρού και τώρα τα δικά. Νομίζω τελειώσαμε, ναι. Και θα κάνω το μπάνιο εγώ μετά. Ας αρχίσουμε πρώτα να δούμε πώς θα το πακετάρουμε. Μόλις τελειώσαμε και μπορούμε να τώρα μπούμε στο μάξι και ας πάμε. Λοιπόν παιδιά, τώρα μπαίνουμε στο μάξι και θα πάμε προς το καινούργιο μας σπίτι. Καλά με εκεί. Λοιπόν, μπαίνω εδώ την αληθινή ζωή. Λοιπόν, θα σας δείξω πώς θα φτιάξει το σπίτι της οικογένειας και μετά θα ανακαμίσω εδώ. Ας αρχίσουμε, σε λίγο θα έρθουν, είναι καμιά ώρα μέχρι εκεί, 3-4 ώρες, να φτάνει. Λοιπόν, το πρώτο δωμάτιο νομίζω θα είναι αυτό εδώ δηλαδή, το πρώτο εδώ, το πράσινάκι, με το ένα μεγάλο τζάμι και το ένα μικρό. Λοιπόν, εδώ νομίζω θα ήταν καλό με... Ούψ, παιδιά έγινε νύχτα. Όχι, αυτό θέλω με μένα. Εδώ νομίζω ότι θα είναι το δωμάτιο των παιδιών. Δεν είμαι σίγουρη. Λέω η μεγάλη να έχει κάτι σαν 2 ντουλάπες. Για το μικρό κιόλας, δεν είναι μία ντουλάπα. Και ο μικρός θα έχει αυτό εδώ το κρεβατάκι εδώ. Πίσω από το κρεβατάκι του θα έχει ένα ντουλάπι. Και απλά, ορίστε. Και τα 2 ντουλάπια του για μαθήματα. Λοιπόν, χρώματα. Είπαν να διαλέξω κάτι καινούριο. Θέλω ένα ανοιχτό πράσινο, κάτι τέτοιο στο τοίχο. Και για το πάτωμα ένα μαύρο μου είπανε. Ναι, ένα μαύρο λέει. Και ας πάμε με το φως τώρα. 2 λαμπούλες έχουμε. Ναι, και ο μικρός που θα βάζει τα ρούχα του όλοι θα ρωτάτε. Εδώ, και εδώ θα είναι η πιτζάμα του. Και το έργο που φοράει σχεδόν συνέχεια. Ναι, αυτό. Πάμε στο επόμενο δωμάτιο. Το επόμενο δωμάτιο θα είναι, νομίζω, θα είναι στο ίδιο μέρος το τέτοιο. Αλλά νομίζω θα το κάνω λίγο αλλιώς, δεν είμαι σίγουρη. Πάμε έτσι. Λέω να κάνουμε 2 ψυχία. Δηλαδή να έχουμε 2 μέρη. Αλλά αυτό θα μας πάρει πολύ space, γι' αυτό όχι. Γι' αυτό λέω να βάλουμε αυτά εδώ τα 2. Το καλύτερο να το βάλουμε έτσι. Να γυρίσουμε αυτό.
το βάλουμε εδώ. Περιμένετε. Τώρα μπερδεύτηκα ρε παιδιά. Έτσι. Βάλουμε εδώ και έτσι. Τώρα άμα θέλουμε το βάζουμε και ένα τέτοιο. Δουλεύει, μπάθαμε πιο μικρό. Ένα τέτοιο. Και εδώ για να βάλει τα πράγματα που θα δουλεύει. Η μητέρα. Το πάτωμα είναι αυτό εδώ, όχι αυτό εδώ. Με ένα ωραίο καφετί χρώμα. Αυτό εδώ. Κάνουμε και αυτό εδώ το δωμάτιο και αυτό εδώ το δωμάτιο. Λίγο πιο έτσι. Ναι. Το επόμενο δωμάτιο θα είναι το δωμάτιο των γονιών. Ναι, έχω κάτι να πω. Το αλλάζω. Αυτό. Το αλλάζω. Δεν νομίζω έχω αρκετό χώρο για να έχω κάπου σαλόνι. Αυτό πρέπει να το κάνω έτσι. Ακούστε τώρα, μπορεί να βγει ωραία, δεν ξέρω εγώ. Πείτε μου τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια. Με 2 καρέκλες δίπλα. Ναι, αλλά παιδιά, υπάρχει ένα πρόβλημα. Το φτιάξαμε. Τώρα άμα το βάλω εδώ, το ψυχείο εδώ, νομίζω θα δουλέψει, δεν είμαι σίγουρη. Και οι καρέκλες εδώ. Βασικά οι καρέκλες εδώ. Λοιπόν, τώρα έτσι θα μου λέτε ρε Βέρα τι είναι αυτό, τι βλακεία έκανες. Και εγώ αυτό σκέφτομαι. Για αυτό περιμένετε παιδιά να σκεφτώ πώς να το κάνω. Λοιπόν παιδιά, έτσι το σκέφτηκα. Λέω ότι αυτό είναι καλό τώρα. Για τώρα μπορείτε να το δείτε λίγο αλλαγμένο στο επόμενο βίντεο μου. Δεν ξέρω τώρα. Θα σκεφτούμε τι θα κάνουμε στο επόμενο βίντεο. Λοιπόν, εδώ λέω να ήταν το δωμάτιο των γονιών και το μπάνιο θα ήταν το πιο μικρό δωμάτιο. Το δωμάτιο των γονιών. Λοιπόν, πρέπει να έχει αυτό εδώ. Πρέπει να έχει ένα τέτοιο ντουλάπι. Θα βάλω όλα τα αξεσουαρίες τους. Και πρέπει να έχει κιόλας ένα... Λοιπόν, εδώ θα είναι το κρεβάτι. Εδώ θα είναι τα πράγματα που θα βάζουμε ντουλάπια. Εδώ ρούχα. Καλύτερα, ένα καλύτερα. Εδώ ρούχα και εδώ αξεσουαρίες και μερικά ρούχα μου δεν χωρέσουν όλα. Εδώ θα είναι το γραφείο των γονιών. Ξεχάσαμε να βάλουμε λάμπες εδώ. Sorry γιατί έχω παιδιά, απλά οι γονείς μου κάνουν τέτοιο, καθένα τη μηχανή. Ναι, αυτό. Και όταν πάρει η μαμά μου ένα πάκετο από αυτά τα πράγματα, θα κάνουμε ένα glow σε αυτό το σπίτι. Και λέω να βάλουμε μια φωτογραφία από ένα horse, από ένα άλογο. Βάλουμε μια λαμπούλα κεράτσια. Δεν ξέρω γιατί είπα έτσι κεράτσια, να τα ανάψουμε. Μην ανάβετε κεράκια όταν έρχονται στο καβόκα, δεν γίνεται τίποτα. Βάλουμε ένα τέτοιο και θα κάνουμε ένα hack που ήμουν από ένα παλιό βίντεο. Πέρυσι μια πιο μικρή λάμπα, όπως νομίζω ότι έχω πει σε ένα άλλο βίντεο και κάνει σε αυτό. Ωραία. Λίγο πιο ψηλά, εντάξει. Και θα πάρω άλλη μία να το ξανακάνω το ίδιο, γιατί δεν παίρνεις 2, είναι καλύτερα. Εγώ αυτό πάντα λέω. Αλλά θα έχει έξτρα φωτισμό και αυτό είναι πιο καλό και το πάει για το δούμε το γονιό. Λοιπόν, τώρα θα πάμε για το μπάνιο. Λοιπόν, για το μπάνιο τι σκέφτομαι. Εδώ να είναι η μπανιέρα. Όχι, καλύτερα. Εδώ να είναι η μπανιέρα. Και εδώ θα είναι βρύσες. Θα βάλουμε 2 βρύσες. Πάρουμε ένα τέτοιο. Να το κάνουμε έτσι. Το πάρουμε έτσι. Αλλά να φαίνεται τα από πάνω. Νομίζω τώρα γι' αυτό είναι καλό. Θα είναι το παιδιών και το γονιών. Τώρα πάμε στις τουαλέτες. Ω παιδιά, ναι, βγήκε αυτή εδώ καινούργια τουαλέτα. Νομίζω πρέπει να ήταν το καινούριο Family House, από που βγήκε πριν λίγες μέρες. Επειδή ο μπαμπάς είναι της οικογένειας είναι ανάπηρος και αυτή είναι ανάπηρη τουαλέτα για ανάπηρους.
Βάζουμε εδώ αυτό. Ναι, σε κάθε δωμάτιο φυσικά θα έχει κάδο. Εδώ φυσικά θα έχει και κάδο και τέτοιο ανακύκλωσης. Ένα μικρό κάδο στο δωμάτιο του παιδιών, επειδή θα κάνουν πολλά πράγματα στο δωμάτιο τους. Και τώρα συνεχίζουμε στο μπάνιο. Λοιπόν, τι άλλο θα βάλουμε στο μπάνιο? Καθρέφτη δεν έχουμε, γι' αυτό θα βάλουμε αυτό. Θα βάλουμε λίγα σιπτάρια, άμα μας χρειαστούν αυτά σιπτάρια. Και 2 έξτρα σιπτάρια. Και θα βάλουμε λάμπα. Μια έτσι λαμπούλα και ένα κεράκι να έχουμε. Θα μυρίζει ωραία το μπανάκι μας. Και να σας πω κάτι, θα γίνω λίγο τρελή. Ορίστε. Και επειδή είναι παιδιά, βγάζουμε τη μία λάμπα, τέλειο. Γι' αυτό νομίζω ήταν για το σπίτι μας. Πάμε να δούμε τι σκέφτεται η οικογένεια. Είναι τέλειο αυτό εδώ το σπίτι, ναι. Εδώ δεν έχει κρεβάτι για μένα. Δεν έχει κρεβάτι για σκυλί. Δεν πειράζει, το σκυλί που να κοιμάται με τα παιδιά ή με εμάς. Ευχαριστούμε σκυλάκι που μας μετακόμισες. Εμείς δεν κάναμε τίποτα. Ευχαριστούμε μαμά, ευχαριστούμε μπαμπά. Είμαστε καλύτεροι γονείς του κόσμου. Και εγώ ακόμα αγαπημένο παιδί. Δεν ξέρετε τι θα κάνω σε αυτό το σπίτι. Αυτός τώρα τι λέει? Οι ψηφικοί που δεν με κατάλαβαν. Οκ, παιδιά. Σε αυτό το σημερινό βίντεο εύχομαι να σας άρεσε. Στο επόμενο βίντεο θα το δείτε εντελώς έτοιμο το σπίτι και μπορεί με λίγες αλλαγές. Δεν είμαι ακόμα σίγουρη. Αυτό είναι το σημερινό βίντεο. Κάντε ένα like και subscribe. Και επειδή αύριο δεν είναι της κικής μου, θα κλείσει τα 2. Yay! Σας παρακαλώ, το μόνο δώρο που θέλω αυτή είναι απλά να αφήσετε ένα σχόλιο ή να κάνετε like, κάτι τέτοιο. Εντάξει, bye παιδιά!